Λοιπόν, Γιώργος, Παντελής, ξεκινάμε να κάνουμε μια συνέντευξη τους εργαζόμενους στο Food Court. Σε λίγο θα δείτε. Πάμε. Καλησπέρα. Γεια. Ξεκινάμε. Καλώς την ώρα. Πού είναι η Δώρα, καλέ? Είμαι η Δώρα Πτάλτη. Τι να πούμε για τον Γιώργο και τον Παντελή. Τα καλύτερα. Η Κάτσε, δημαρχία. δεν ρωτήσαμε ακόμα. Παρακαλώ. Περίμενε. Και ρωτήσεις. Τώρα και δουλεύει στο Στο Alti. Ψηλικά στο Μασαλόνικα. δίπλα στο Δίπλα στο τροπό. Και δίπλα από το Bubble Tail. φιλί. Φιλάκι σας, γεια σας. Bye bye. Ευχαριστούμε. Συνεχίζουμε. Θα πάρουμε και το Σπύρο. Πάρουμε και το Σπύρο. Σπύρο, ερχόμαστε. Γεια σου, Ελισάβετ. Καλώς ήρθατε στο Hot Pot, στο Μασαλόνικα. Είμαι η Ελισάβετ. Είμαι καλά. Είσαι το κορίτσι μας. Ναι, είμαι πάρα πολύ καλά. Και δύο λόγια για τους δύο. Πώς βλέπεις τον Παντελή και τον Γιώργο? Παντελής Δήμαρχος. Ποιοι είναι αυτοί Τώρα μιλάς. Γιώργος, αποκλειστικά τα καλύτερα public free. Thank you. Φιλάκια. Μάγια. Αντώνη, σ' αγαπάμε. Γιώργο, πού δουλεύεις? Δουλεύω στην Bubble Tail. Με λένε Γιώργο. Είσαι καλά? Πολύ καλά. Και δύο λόγια για μας. Ο εργοδότης πώς είναι? Υπέροχος. Δύο λόγια για τον Γιώργο και τον Παντελή. Γιώργο και Παντελή μαζί. Αυτή που το δίδυμο. Δεν μπορώ να πω κάτι άλλο. Φιλιά. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σας. Και εγώ καλά εδώ πέρα δουλεύω. Εδώ πράγμα. Γεια σου Σταυρό. Καλώς. Πες, πού δουλεύεις και πώς είναι το κόλλο. Πες με δύο λογάκια. Μιχάλη, θα σας πω για μικρό. Πώς σε λένε. Πώς σε λένε, πού δουλεύεις? Εδώ. Αυτή η χειρότερη επιρροή. Πάμε απέναντι. Γιατί το είπα αυτό? Γιατί ο Σταύρος είπε αυτό? Έλατε. Γιατί άραγε? Λοιπόν, πάμε McDonald's. Θα τραβήξουμε όλο τον όροφο. Α, και κάτω έχουμε άλλο ένα όροφο. Έχουμε πολλούς Η όροφους. ρεσεψιόν. Πάμε McDonald's. Μεγάλη επιχείρηση. Ειρήνη. Πες ένα γεια. Γεια. Ωραία. Πού είναι ο Γιώργος? Γιώργη. Πού είναι ο Γιώργος? Ναι, ναι. Τώρα. Περιμένουμε τον Γιώργο που είναι ένας από τους υπευθύνους των McDonald's να μας πει δύο λόγια γιατί και αυτός είναι εργαζόμενος εδώ. Τράβα λίγο την όμορφη. Είστε και από τεχνική εταιρεία, δηλαδή. Λοιπόν, Γιώργο, έλα εδώ. Εμένα θέλω να μην Πες, πού δουλεύεις, ποιος είσαι και δύο λόγια για μας. Λοιπόν, δουλεύω στο McDonald's. Ο κύριος από εδώ είναι ο πρόεδρος, καλύτερος πρόεδρος του ορόφου. Που υπήρξε, υπάρχει και θα υπάρχει. Ωραία, και αυτός με τον πληρώνω αυτό. Κάτω από πίσω. Ο κύριος είναι συνάδελφος γείτονας. Αντιδήμαρχος περιβάλλοντος. Όχι περιβάλλον. Χωροταξικό νερό θα έλεγα εδώ πέρα. Θα τον βάλω αντιδήμαρχο οικονομικών. Εγώ περαστικός από εδώ. καταλαβαίνετε. McDonald's, the best. Φιλιά. Γεια σας. Έλα. Ένα λεπτό θέλω. Δεκαπέντε δευτερόλεπτα. Έχει μεγάλη αναμονή. Έλα, γρήγορα. Έλα. Γεια μας. Και δύο λόγια για μας. Και για το μαγαζί. Εδώ όμως, εντάξει, οκ, πες, δεν πειράζει. Πες κάτι, δεν πειράζει. Ονομάζομαι Άννα. Δουλεύω στο Κουφάλες Γελάτο. Είναι ένα μαγαζί που παγωδά βάθος στις ομάδες. Πάτε λίγο και θα χαρούμε
πολύ να σας υποδεχτούμε και να έρθετε να σας εξυπηρετήσουμε. Σε ευχαριστώ. Κυρία είσαι. Ένα του καπούτσι, ένα παιδί. Κωστή. Λοιπόν, δύο λόγια. Το όνομά σου, πού δουλεύεις και δύο λόγια για μας γρήγορα. Εδώ. Κωνσταντίνος Καραγιάννης, δουλεύω στο Γουρούνι. Τα καλύτερα λόγια του πολιτικού. Φιλιά. Μπαμ μπαμ. Πούτος. Άστον, όχι, δεν το βγάζω. Αυτό δεν είναι. Τώρα θα περιμένουμε και το Χάρη. Χάρη, άντε βρε Χάρη. Χάρη, έλα εδώ. Πες τα λίγο. Για πες και εσύ. Τι να πω. Έλα ρε, πώς θα λέμε. Γουρούνι. Χάρης. Δεν παχαίνει, ομορφαίνει. Πώς μας βλέπεις εμάς. Θα μπορούσετε καλύτερα. Hello. Γεια σας! Πώς σας λένε, πού δουλεύετε και δύο λόγια για μας γρήγορα. Είμαστε η Κατερίνα και η Κωνσταντίνα και η Λεύκτα Σίναμπον. Δύο λόγια για εμάς. Α, για εσάς, ο αγαπημένος μας δήμαρχος πρόεδρος και τα λοιπά. Α, λαέ μου ήταν αυτός ο όλος πλανητάρι. Για τον κύριο Δήμαρχο. Αντιδήμαρχος. Περιβάλλοντος. Τα καλύτερα, τα καλύτερα. Φιλιά. Στην πέρα πιο καλύτερη. Φιλάκια. Μαρία. Πού είναι καλέ Μαρία. Πώς θα λένε, πού δουλεύεις, εδώ. Είμαι η Μαρία, δουλεύω στο MyYogurt, εδώ στο υπέροχο εμπορικό One Σαλόνικα. Εσύ κυρία μου. Τι να πω για το Γιώργο και τον Παντελή. Δύο ονόματα, δύο τεράστιες ιστορίες. Αλλά επειδή δεν μπορώ να εξηγήσω για ποιο λόγο είναι τόσο μεγάλες οι ιστορίες τους, θα πω ότι είναι τα σούργελα του εμπορικού και τους αγαπάμε πάρα πολύ. Έτσι που ψάρουμε εμείς. Φιλιά. Πάμε και εκεί. Ναι. Ποιος είσαι που δουλεύεις και δύο λόγια για μας. Είμαι ο Γιώργος, δουλεύω στο The Dons. Γιώργο, για ποιον, για σένα, για μένα. Εμείς κάνουμε την καλύτερη πίτσα, εσύ δεν ξέρω τι κάνεις. Αυτός γράφει Τζόκερ. Εμείς είμαστε τα σούργελα. Αυτός κάνει τσάγια. Τα καλύτερα τσάγια της πόλης. Του πάνω. Στείλε και ένα φιλί. Τα δικά μας φιλιά. Thank you. Και το καλύτερο αφεντικό, ο καλύτερος πρόεδρος. Και ο καλύτερος καρατερίστας δίπλα. Μισό. Κλείνουμε σε λίγο, θα δείτε το βιντεάκι στο YouTube.